Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας και πάλι. Αργήσαμε λίγο με αυτό το βίντεο, ακόμα μια φορά δουλειές, χαμός. Σεπτέμβριος παιδιά, φθινόπωρο, όλες οι εκκρεμότητες του καλοκαιριού το Σεπτέμβριο συνήθως γίνονται. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, όμως έχουν ξεκινήσει και τα σχολεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, έχω δει όλα τα μηνύματα που με έχετε στείλει, έχω δει, βλέπω τα like σας, βλέπω τις εγγραφές σας, τα πάντα όλα και είμαι πραγματικά ευγνώμων. Φίλοι μου, σε αυτό το βίντεο, για να μην καθυστερώ κιόλας με την εισαγωγή, αυτό που θα δούμε είναι τι έρχεται το επόμενο διάστημα, τι να περιμένουμε. Ευκαιρίες που έρχονται, αν έχουμε κάποιο μάθημα πρόκληση, πώς να προχωρήσουμε. Είναι ένα πιο γενικό, δηλαδή μια πιο γενική ανάγνωση για να δούμε πώς θα προχωρήσουμε το επόμενο διάστημα, τι ευκαιρίες έρχονται, ξαναλέω, να μην χάνουμε τις ευκαιρίες που πρέπει να δώσουμε προσοχή ενδεχομένως. Γι' αυτό το λόγο έχω και κάρτες τις οποίες θα πάω στο πλάι, έχω και αστρολογικά ζάρια τα οποία θα ρίξω και θα τα δούμε συνδυαστικά φίλοι μου. Πάω με τα αστρολογικά μου ζάρια αρχικά. Ελπίζω να τραβάω βίντεο γιατί την προηγούμενη νόμιζα ότι τράβαγα και δεν τράβαγα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Κρόνος, πρώτο ζάρι, καρκίνος και πρώτος οίκος. Μαθήματα βλέπω, για να δούμε τι να περιμένουμε. Αφήνω λίγο τα ζάρια μου στην άκρη, τα αστρολογικά μου ζάρια. Γιατί όπως σας είπα θα το δω συνδυαστικά για μεγαλύτερη ακρίβεια. Εδώ το θέμα είναι να έχουμε όσο γίνεται περισσότερο ακρίβεια όσον αφορά την πρόβλεψη, τι έρχεται το επόμενο διάστημα και τι θα πρέπει να προσέξουμε, ποιες ευκαιρίες θα χρειάζεται να πάρετε. Εντάξει, να έχουμε λίγο μια πιο καθαρή εικόνα για τις επόμενες μέρες. Η ενέργεια που σας περιβάλλει τώρα, τι θα σας επηρεάσει. Δηλαδή έχουμε 2 πεντάκτηνα ανάποδα, μάθημα πρόκληση, ο υπότης των ράβδων, έχετε κάποια ευκαιρία, πιο θετικό γεγονός σας ανοίγει δρόμους, η αλλαγή με το θάνατο, ωραία. Τι έχει το σύμπαν να μας πει για να μπορέσουμε να πορευτούμε καλύτερα, να πορευτείτε και να αξιοποιήσετε τις καταστάσεις στο επόμενο διάστημα. Page of Wands, ακόλουθος των πεντάκτηνων. Γιατί τα έχω πάει τόσο εδώ, δεν ξέρω, αφού λοιπόν εδώ πρέπει να είναι. Λοιπόν φίλοι μου, Κρόνος. Ίσον δομή, όρια, ορίμανση, ευθύνη. Ο πατέρας, ο αυστηρός πατέρας, τον αυστηρό πατέρα εκπροσωπεί. Ο Κρόνος, μην το ξεχνάμε. Καρκίνος, συναισθηματική ασφάλεια, οικογένεια, ρίζες και φροντίδα, συμβολίζει επίσης τη μητέρα. Πρώτος οίκος έχει να κάνει, ο πρώτος οίκος με προσωπική ταυτότητα και προβάλλεσαι. Και όπως επίσης νέες αρχές. Τι θέλουν να μας πούν εδώ? Ας ξεκινήσουμε λίγο με τις κάρτες. Η ενέργεια τώρα. Η ενέργειά σας μπορεί να υπάρξει παιδιά δυσκολία ισορροπίας και να έχετε πολλά πράγματα στον αέρα. Αυτό δηλαδή θα πρέπει να προσέξετε πώς θα ζυγίσετε ουσιαστικά καταστάσεις, που θα δώσετε προτεραιότητες για να μην χάσετε την ισορροπία σας. Δηλαδή εδώ σας καλεί να προσέξετε πώς θα διαχειριστείτε ουσιαστικά πράγματα ή επιλογές που μπορεί να προκύψουν. Αυτή είναι η ενέργεια που θα σας επηρεάσει αρχικά. Όσον αφορά τώρα το κύριο μάθημα πρόκληση ή τι χρειάζεται να μάθετε και να ξεπεράσετε. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον υπότη των ράβδων ανάποδα.
Οκ. Ανεστραμμένος, και αυτό μου δείχνει ότι μπορεί να υπάρξουν πιθανές καθυστερήσεις λόγω παρορμητικότητας ή έλλειψης σχεδίου. Εντάξει, δηλαδή προσέξτε να μην το χάσετε ουσιαστικά, γιατί βλέπω και ανισορροπία και καθυστερήσεις. Μην ξεχνάτε ότι τα wands, δηλαδή οι ράβδοι, εκπροσωπούν το πάθος, τη φωτιά. Έτσι, όταν εδώ είναι ανεστραμμένο και έχουμε έλλειψη ουσιαστικά, μπορεί να δείξει και καθυστερήσεις και παρορμητικότητα. Προσοχή στην παρορμητικότητά σας, φίλοι μου. Ή ό,τι και αν είναι να κάνετε, προσπαθήστε να έχετε ένα σχέδιο. Εντάξει, ένα σχέδιο όσον αφορά τα βήματά σας. Τώρα, στην τρίτη κάρτα έχουμε το θάνατο. Αυτό είναι η ευκαιρία εδώ, φίλοι μου. Στην τρίτη θέση έχουμε ευκαιρία ή ευλογία που πλησιάζει και πιο θετικό γεγονός σας ανοίγει δρόμο. Περίεργο, με το θάνατο. Δεν μου φαίνεται καθόλου περίεργο. Συγγνώμη, τι είπα. Ναι, γιατί ο θάνατος ουσιαστικά, αυτό το χαρτί του θανάτου, death, συμβολίζει ισχυρή μεταμόρφωση. Ένα παλιό κεφάλαιο τελειώνει, ώστε να ανοίξει κάτι καινούριο. Δηλαδή αυτό είναι πάρα πολύ καλό, ουσιαστικά. Εντάξει. Οπότε μην κλωτσίσετε. Αν δείτε ότι πράγματα αρχίζουν να αλλάζουν, είχετε αυτή την ευκαιρία ξαφνικά, πολλές φορές είναι επώδυνο ή στην αρχή μπορεί να τρομάζουμε με αυτό το χαρτί. Και όλοι πιστεύουν ότι κλείνει κάτι, ξεκινάει. Σας πληροφορώ, είναι από τα πιο θετικά χαρτιά για μένα, γιατί πολλές φορές βαλτώνουμε σε πράγματα και καταστάσεις. Εντάξει, πρέπει κάτι να αλλάξει ή κάτι να πεθάνει, ουσιαστικά, έτσι, εισαγωγικά, για να έρθει το καινούριο. Έτσι δεν είναι? Αυτός είναι και ο κύκλος της ζωής ουσιαστικά. Χρειάζεται την αλλαγή, μην φοβηθείτε την αλλαγή. Θα είναι για καλό. Ωραία, οπότε να την περιμένετε και να τη δεχτείτε, γιατί θα σας ανοίξει νέους ορίζοντες. Κάποια αλλαγή που θα σας έρθει θα το διευκρινίσουμε και με μερικές ακόμα καρτούλες από κάτω, για να μην είμαστε πολύ γενικά, να είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Λοιπόν, ακόλουθος των ράβδων, όσον αφορά ποια είναι η συμβουλή του σύμπαντος για να προχωρήσουμε και για να προχωρήσετε μάλλον. Λοιπόν, επειδή έχουμε ανεστραμμένο τον ακόλουθο, το οποίο μας δείχνει ανασφάλεια ή αναβλητικότητα στο να ξεκινήσετε νέα σχέδια. Λοιπόν, παιδιά, χρειάζεται να πιστεύετε στον εαυτό σας. Πρέπει να κάνουμε δουλειά το επόμενο διάστημα, να αρχίσουμε να κάνουμε δουλειά με τον εαυτό μας. Πρέπει να μάθουμε ουσιαστικά, να μάθετε να εμπιστεύεστε τον εαυτό σας. Να αφήσετε τις ανασφάλειες, έτσι, αφήστε τις ανασφάλειες. Κάντε οτιδήποτε μπορεί να σας δώσει την αίσθηση της ασφάλειας. Κυρίως αυτό, να ξέρετε, έρχεται με το πρώτο τσάκρα, το πρώτο ενεργειακό κέντρο. Δηλαδή, μήπως χρειάζεται ενίσχυση, το πρώτο κέντρο σας. Τι σας δίνει αυτοπεποίθηση, τι είναι αυτό που σας βοηθά να νιώσετε καλύτερα, να αφήσετε τις ανασφάλειες και να ξεκινήσετε τα σχέδια που πρέπει να κάνετε, τα σχέδιά σας. Είναι και φθινόπωρο. Χρειάζεται να ενισχύσετε όσο μπορείτε και όσο γίνεται την εμπιστοσύνη στον εαυτό σας με οποιοδήποτε τρόπο. Αυτό τι σημαίνει? Καθίστε, σας παρακαλώ, βρείτε χρόνο. Πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε χρόνο για τον εαυτό μας. Βρείτε χρόνο για τον εαυτό σας και δουλέψτε λίγο με τον εαυτό σας να ξαναβρείτε την εμπιστοσύνη στον εαυτό σας και την αυτοπεποίθησή σας. Όλα μαζί μέχρι εδώ και με τα ζάρια. Μεταμόρφωση και νέα ταυτότητα, παιδιά. Ουσιαστικά. Μεταμόρφωση και νέα ταυτότητα που πρέπει να δουλέψετε. Ο Κρόνος στον Καρκίνο, στον πρώτο οίκο, δείχνει ότι η ταυτότητά σας περνά έλεγχο. Ο Κρόνος εδώ μας καλεί να βάλουμε όρια, να βάλετε και να θεμελιώσετε πιο όριμη εικόνα του εαυτού σας. Okay. Ξαναθυμίζω, ο Κρόνος είναι ο αυστηρός, συμβολίζει τον αυστηρό πατέρα, είναι ο πλανήτης με τα μαθήματα, είναι συμβολικό, είδατε που ξεκινάνε οι σχολές και τα σχολεία, ναι. Αυτό που πρέπει
να μάθετε είναι πώς θα βάλετε όρια και πώς θα θεμελιώσετε μια πιο όριμη εικόνα για τον εαυτό σας, ειδικά γύρω από συναισθηματικά και οικογενειακά θέματα. Με το θάνατο εδώ να επιβεβαιώνει ότι ένα σημαντικό στάδιο, παιδιά, τελειώνει, έχει τελειώσει, ανοίγοντας χώρο για την πιο σταθερή εκδοχή σου. Τέρμα η ανασφάλεια, σου λέει τέρμα, αυτή η εκδοχή τέρμα. Ήρθε η ώρα να βρεις την εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, την αυτοπεποίθησή σου, έτσι, να δεις την εικόνα σου να γίνεται πιο ολοκληρωμένη και πιο όριμη. Φυσικά αυτό χρειάζεται δουλειά. Τα ανεστραμμένα 2 πεντάκτηνα και Page of Wands, ακόλουθος των ράβδων, προειδοποιούν να μην αφήσετε την παρορμητικότητα ή την πολυδιάσπαση να σας εμποδίσουν. Βρείτε το ρυθμό σας και βρείτε την καθαρή σας πρόθεση. Με ένα καρκίνο εδώ από πάνω, συμβολίζει και τη μητέρα, το αρχέτυπο της μητέρας, ο οποίος μας ζητά να κινηθείτε με ευαισθησία. Δηλαδή, από τη μία υπάρχει κατανόηση και να κατανοήσετε, δηλαδή ουσιαστικά τι μας λέει εδώ, να κατανοήσεις την κατάσταση, να υπάρξει ευαισθησία προς αυτή την κατεύθυνση με τον καρκίνο. Επίσης συμβολίζει και την εσωτερική δουλειά, εντάξει, αλλά ο χρόνος έρχεται να μας υπενθυμίσει ότι η δύναμη έρχεται από πειθαρχία και συνέπεια. Πρέπει να μάθουμε να είμαστε και να μάθετε να είσαστε πειθαρχημένοι και συνεπείς. Έτσι μόνο θα πετύχετε. Ουσιαστικά αυτό μας λέει εδώ. Ωραία. Άρα, λοιπόν, παιδιά, τι συμβαίνει εδώ, τι να περιμένουμε. Περιμένουμε, αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι μια περίοδος ορίμανσης ξεκινά, φίλοι μου. Παλιές συνθήκες και ρόλοι που δεν σας ταιριάζουν πλέον κλείνουν τον κύκλο τους. Με επιμονή και ισχυρή θέληση και καρδιά χτίζεται μία νέα ταυτότητα που στηρίζεται σε βαθύτερη συναισθηματική ασφάλεια και σταθερότητα. Πώς θα πατήσω στα πόδια μου? Να κρατήσετε σταθερές προτεραιότητες, να μην σκορπάτε την ενέργειά σας, προσοχή, μη σκορπίζεστε και βαδίζετε σταθερά στο νέο δρόμο που ανοίγετε. Γιατί ανοίγεται ένας νέος δρόμος όσον αφορά την προσωπικότητά σας, το χαρακτήρα σας, το χτίζετε δηλαδή αυτό και μια νέα εκδοχή σας εδώ. Το οποίο είναι κάτι το πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Άρα, εδώ τι βλέπουμε, ότι πάλι έχουμε μια μεγάλη αλλαγή, φίλοι μου. Να την περιμένετε, να την δεχτείτε, να μην φοβηθείτε αυτή την αλλαγή. Σας το λέω, εμπιστευτείτε με, μην την φοβηθείτε. Μην φοβάστε καθόλου αυτό το χαρτί, είναι πάρα πολύ καλό. Εντάξει, γιατί έτσι είναι η ζωή. Κάποια πράγματα κλείνουν, έχουν κάνει τον κύκλο τους και ξεκινάνε άλλα πράγματα. Αλλιώς δεν θα είχαμε εξέλιξη, φίλοι μου. Έτσι δεν είναι? Θα ήμασταν σε ένα φαύλο κύκλο. Οπότε κάτι τελειώνει και κάτι νέο ξεκινά. Θα το έβαζα και σαν λεζάντα αυτό. Λοιπόν, τώρα να δούμε και θα ήθελα επιπλέον συνδυαστικά συμβουλές από πιο εσωτερικά μηνύματα από Oracle Cards που θα μας δώσουν λίγο The Prison Wolf, Self-Sabotage, Poverty Consciousness. Λοιπόν, μπορώ να πάρω και τις άλλες, να το ολοκληρώσουμε, την ανάγνωσή μας, να την ολοκληρώσουμε. Μάλιστα. Πάλι οι άγγελοι μας εδώ, να ξέρετε σε κάθε ευκαιρία, κάνουν την εμφάνισή τους. Λοιπόν, ωραία. Τι μας λένε εδώ? Είναι αυτό, The Wisdom of the Hidden Realms. Είναι το deck. Τι μας λέει εδώ? Λοιπόν, βγείτε από τη φυλακή σας. Μόνοι σας, όχι εσείς μόνο, όλοι μας, έτσι, μιλάω γενικά. Μόνοι μας μπαίνουμε, φυλακιζόμαστε και σαμποτάρουμε τον εαυτό μας. Αυτό μην το ξεχνάτε ποτέ. Πώς θα μου πεις γίνεται αυτό? Με τις αρνητικές σκέψεις, με το να μην πιστεύουμε στον εαυτό μας. Και τι μας λέει εδώ παιδιά, λέει poverty consciousness, δηλαδή φτώχεια, αλλά προσέξτε, όχι φτώχεια ηλική, όσον αφορά τη συνείδηση.
Δηλαδή, να αναπτύξουμε και να δώσουμε σημασία στο να εμπλουτίσουμε τη συνειδητότητά μας. Εδώ τώρα μιλάμε για λίγο όσον αφορά τον υψηλό μας εαυτό και τις συμβουλές και από τον υψηλότερο εαυτό μας και από το σύμπαν. Βγείτε από τη φυλακή σας, παιδιά. Αν κάτι σας στριφογυρνάει στο μυαλό συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια, εσείς προσπαθήστε να εμπλουτίσετε και να μεγαλώσετε τη συνείδησή σας, δηλαδή τι γίνεται γύρω μου, τι κάνω, πού βρίσκομαι, βλέπω τα λάθη μου, τα διορθώνω. Αυτή είναι η ορίμανση που φέρνει ο χρόνος. Και να ξέρετε ότι η φυλακή εμείς τη χτίζουμε οι ίδιοι. Δεν υπάρχει στην ουσία. Νομίζω ότι πάντα πάω λίγο πιο πάνω αυτό. Δεν υπάρχει στην ουσία αυτό το πράγμα. Εμείς φυλακιζόμαστε από τις σκέψεις μας, τις αρνητικές. Δείτε τη μεγάλη εικόνα, μας λέει The Eagle King, ο βασιλιάς των αετών, ένας σαμάνος, το σύμβολο του σαμάνου, μας ζητά να δούμε τη μεγάλη εικόνα και να αφήσουμε αυτό το πράγμα, το να σκέφτεστε και να ξανασκέφτεστε ή να χανόμαστε σε σκέψεις οι ίδιες και οι ίδιες ξανά. Δείτε τη μεγάλη εικόνα ή δείτε τα καλά, επικεντρωθείτε στα καλά στοιχεία, στα θετικά στοιχεία και να ξέρετε ότι οι άγγελοι είναι πάντα δίπλα μας για βοήθεια. Σχεδόν σε κάθε ανάγνωση το βλέπω αυτό, πιστεύω πάρα πολύ εντωμεταξύ. Οπότε είμαι σίγουρη 100%, δηλαδή το βλέπω ότι αυτή τη στιγμή οι άγγελοι είναι μαζί μας και μας το λένε αυτό. Δηλαδή, αν χρειαστείτε, ζητήστε βοήθεια, προσευχηθείτε. Το πνεύμα whisperer, που ψιθυρίζει, μας λέει divine guidance και higher knowing. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είστε πάντα θεϊκά καθοδηγημένοι σε κάθε πρόβλημα. Δηλαδή, ό,τι πρόβλημα και αν έχετε, μην ξεχνάτε το θεϊκό κομμάτι, το αγγελικό κομμάτι, την πίστη σας. Πάντα είστε σωστά και θεϊκά καθοδηγημένοι στο και ξέρετε μέσα σας, κατά βάθος όλοι ξέρουμε και ξέρετε τι πρέπει να κάνουμε, higher knowing, δηλαδή τις πιο υψηλές αξίες και να μην χανόμαστε σε μικρά πράγματα ουσιαστικά. Ουσιαστικά να ζητήσετε την αλήθεια μέσα σας ή αυτό που όλοι ξέρετε διαισθητικά, όλοι ξέρουμε παιδιά τι πρέπει να κάνουμε, ποιο είναι το σωστό. Έτσι δεν είναι? Πολλές φορές τεμπελιάζουμε, πολλές φορές διασκορπάται η σκέψη μας σε άλλα πράγματα τριγύρω και χάνουμε τη σύνδεσή μας. Οπότε μην χάσετε τη σύνδεσή σας. Έρχεται αλλαγή, η οποία θα σας δώσει ορίμανση, θα σας πάει στο επόμενο στάδιο. Αυτό πώς βρέθηκε εδώ, εγώ είχα το... Λοιπόν, θα πάρω και μερικές λέξεις, έχω πάρει και κάτι άλλο, εδώ πρέπει να το ανοίξω όμως. Είναι κάποιες έτσι λέξεις που θέλω συμβολικά, μου πέσανε κάποιες κάτω, θα πάρω κάποιες, είναι πάρα πολλές εδώ, να δούμε, θα τις ρίξω έτσι. Μου λέει ιδέα, sing, βέβαια, sure, hug, αχ μωρέ, hug. Λοιπόν, USA, ever, πάλι sing, μήπως αυτό θα σας βοηθήσει να ανοίξετε το τσάκρα του λαιμού, name, hug, sing, το sing μου το έβγαλε 3 φορές. Λοιπόν, αγκαλιά, να αγκαλιάζεστε πιο συχνά. Είναι κάποιος ή κάποια που με την αγκαλιά του σας φέρνει θετική ενέργεια. Αυτό σκέφτηκα πρώτα. Το άλλο που μπορώ να σκεφτώ είναι ότι να αγαπάμε τον εαυτό μας περισσότερο. Κάντε δουλειά με τον εαυτό σας. Self-hug, ας πούμε, έτσι. Γιατί όχι. Είτε είναι αυτός, για αυτό που έλεγα πριν, σε συγγενικό πρόσωπο, είτε σε ερωτικό, είτε σε φιλικό. Για ξεκινήστε λίγο καθώς ακούτε μουσική, να τραγουδάτε. Τώρα μου το έβγαλε 3 φορές αυτό, sync. Γιατί μας το λέει αυτό τώρα, προσέξτε, τι νόημα έχει αυτό, θα μου πεις.
πού κολλάει το να τραγουδήσω. Γενικώς όταν τραγουδάμε, δεν μιλάω επαγγελματικά, μιλάω έτσι, σιγοτραγουδάμε κάτι, ανοίγει το τσάκρα του λαιμού. Αυτό. Θα σας βοηθήσει δηλαδή να ανοίξετε περισσότερο το 5ο τσάκρα του λαιμού και την επικοινωνία, να το ξεμπλοκάρετε αν τυχόν είναι μπλοκαρισμένο και να είστε σίγουροι, λέει, για τη δύναμή σας, θα το πω έτσι, Αμερική το βλέπω συμβολικά, και ότι να εμπιστευτείτε τις καινούργιες ιδέες σας. Δηλαδή, αν έχετε κάποια ιδέα και κάποιο πλάνο στο μυαλό σας, ξεκινήστε να το πραγματοποιείτε και εμπιστευτείτε τον εαυτό σας. Στην καινούργια σας ιδέα, να είστε σίγουροι και να μην αμφιβάλλετε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και το βλέπω και με τον Κρόνο συνδυαστικά. Να μην αμφιβάλλετε, παιδιά. Να μην αμφιβάλλετε ούτε για αυτά που διαισθάνεστε, ούτε για τα καινούργια σας σχέδια. Θέλει λίγο δουλειά για να τα πραγματοποιήσετε, αλλά η ευκαιρία έρχεται, κλείνουν πάλι οι κύκλοι και θα ξεκινήσει κάτι καινούριο, ενδεχομένως κάποιο νέο σχέδιο που έχετε στο μυαλό σας, σχέση ή οτιδήποτε ξεκινάει σιγά σιγά ή έχει ξεκινήσει. Φίλοι μου, αυτά είδα μέχρι τώρα για το επόμενο διάστημα. Η ανάγνωσή μας ήταν γενική, ελπίζω να σας βοήθησα με το μήνυμα που λάβαμε και να προχωρήσετε όσο γίνεται καλύτερα, σωστά, με ορθή κρίση και ανανεωμένη το επόμενο διάστημα. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Σας φιλώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.